Γεια σας, ονομάζομαι Γεωργία και αυτό θα είναι το κανάλι μου με το Rainbow Loom και το Plexflex μου που δεν με πολύ ψελένουν. Το Plexflex θα παίρνω με έχει κάποιο οργανικό κουτί, ένα μόβ που υπάρχει πριν στα βαλίτσια για να θα βγάλω τα πράγματα και θα δώσω άλλα όπως θα λένε αυτό με το δάχτυλο, συντόνες και άλλα τέτοια. Δηλαδή τα mini looms. Λέω στο Rainbow Loom τα mini looms γιατί εκεί να μπαίνουν στους ζωγάνους κανονικά, τα πυρούνι μου και τα τέτοια. Το πάρω 27 του μηνός και λογικά θα σας το κάνω haul. Στο επόμενο βίντεο που θα ανέβει πάλι σήμερα θα σας δείξω τα πράγματά μου από Rainbow Loom και Plexflex γιατί έχω κάποια. Και σε αυτό το κανάλι γενικά θα κάνουμε Rainbow Loom. Θα ανεβάζω κάθε Σαββατοκύριακο. Και πάω και πέμπτη δημοτικού. Θα ανεβάζω κάθε Σαββατοκύριακο. Περισσότερο στο Σαββατοκύριακο να μην ανεβάσω γιατί είναι Χριστούγεννα και πριν το βίντεο να κάνουμε στη εβδομάδα. Άμα το κάνω και θα φύγω και διακοπές, οπότε μόνο τη Τρίτη την έχω και είναι που πάω καμιά σχολεία. Οπότε άμα τραβήξω μόνο την Τρίτη βίντεο και σας το ανεβάσω το Σαββατοκύριακο. Αλλά θα έχω και ίντερνετ εκεί που θα πάω. Τέλος πάντων θα κάνω και ένα μικρό vlog. Ναι. Οπότε ναι. Μάλλον θα κάνω ένα μικρό vlog. Τις διακοπές μου. Πώς το φαλακρό. Θα μείνω σε ένα ξενοδοχείο δίπλα στο τη Δράμα. Είτε να μείνουμε στο Παγγέλ, αλλά τελικά πάμε στη Δράμα. Και ναι, δεν θα έχω ίντερνετ γιατί δεν έχει ίντερνετ το ξενοδοχείο. Οπότε μάλλον δεν θα ανεβάσω ή άμα το ανεβάσω πρωτού φύγω. Αυτά λοιπόν. Θα πούμε στο επόμενο βίντεο που θα ανέβει πάλι σήμερα. Θα είναι με τα πράγματά μου. Γεια σας.